Τι είναι η πόρτα ασφαλείας? Η πόρτα ασφαλείας είναι μια ειδική πόρτα που έχει σχεδιαστεί για να προσφέρει προστασία από διαρρήξεις, πυρκαγιά και άλλες εξωτερικές απειλές. Διαφέρει βέβαια από μια πόρτα μεταλλική ή ξύλινη, καθώς διαθέτει ειδική θωράκιση, ενισχυμένο πλαίσιο και προηγμένες κλειδαριές. Η κατασκευή της είναι τέτοια που καθιστά δύσκολη την παραβίασή της με κοινά εργαλεία και διαθέτει μεγάλη αντοχή στα χτυπήματα. Κατασκευάζεται από την θωράκιση με ειδικές νευρώσεις, κλειδαριά πολλαπλών σημείων κλειδώματος και κλειδί ασφαλείας. Διαθέτει ατσάλινο defender προστατεύοντας τον αφαλό της κλειδαριάς. Μπλόκο μερικού ανοίγματος που αποτρέπει να ανοιχτεί η πόρτα τελείως από εξωτερικές επεμβάσεις. Πανοραμικό ματάκι για μεγαλύτερη ορατότητα, ώστε να βλέπουμε τον επισκέπτη χωρίς να χρειαστεί να ανοίξουμε την πόρτα. Ανεμοφράκτη που αποτρέπει την είσοδο του αέρα εντός του χώρου. Και τέλος, επενδύεται με ξύλα, είτε τεχνητά είτε φυσικά, όπως και από αλουμίνιο, για μεγαλύτερη αντοχή όταν η πόρτα μας εκτίθεται στις καιρικές συνθήκες. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι γενικότερα το τι είναι μια πόρτα ασφαλείας. Στα επόμενα βίντεο θα αναλύσουμε κάθε προϊόν ξεχωριστά, εστιάζοντας στις επιλογές και στο επίπεδο της ασφάλειας. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο, ακολουθήστε μας για περισσότερα. Είμαι ο Μπεσίδης Ανδρέας, εξειδικευμένος τεχνικός στην κατασκευή και τοποθέτηση θωρακισμένων πορτών.